Εδώ πέρα έχουμε μια κόκκινη αρχαιολογία. Ταύτα φάρ του ποτέ. Βελτιωμένο και καλά. Τρόμπα από Super Sport. Αυτή είναι όλη η διαδρομή. Λοιπόν, κοιτάξτε. Εδώ δεν πιάνει. Εδώ πιάνει. Εδώ σκοτώνεσαι. Και επειδή ήταν τόσο σκληρή, μετά έβαλε φόμ για να μαλακώσει ο μαλάκας. Βάζει GoPro. Αλλά δεν βάζει GoPro, βάζει μια μαλακία που δεν βλέπεις τίποτα. Δύο FCR γιατί το ένα δεν του φτάνε. Αρκετός Ελληνέκη για να φτιάξω ακόμα ένα πίσω φρένο. Μπλε τακάκι από ημιτασιόν άστρεα. Θορυβόδηση εξάτμιση χωρίς λόγο. Εντάξει, αυτοκόλλητα. Μανέτα συμπλέκτη που μπορεί να τη μαγκώσει και εδώ πέρα στη χούφτα για να δουλεύει σαν slipper. Πάλι με το ειδικό φόμ. Όλοι οι παγκόσμιοι έχουν φόμ, δεν ξέρω αν το έχετε δει. Το μαλακα κράζει είναι το αρχίδι. Πόσο σχετικός αυτός που έβαλε τα καλάμια που δεν μπορείς να κάνεις εξαέρωση, γιατί έχει βάλει τα εξαερωτήρια κάτω από το τιμόνι. Μπράβο. Επίδοξο κοντέρ. Δοχείο υγρών σούπερ παγουρίνο. Η προσοχή στη λεπτομέρεια φαίνεται παντού. Κοιτάξτε πως βαράει στο αντίθετο το φανάρι. Τώρα γιατί τι πατέντα έχει γίνει εδώ και το σωληνάκι το φρένο πάει κάτω από το πυρούνι. Αυτό είναι μια καινούργια καινοτομία. Μεγάλη πατέντα. Κάποιες βίδες λείπουν, είναι για ελάφρωμα. Η Zad είναι racing, έτσι. Πάλι προσοχή στη λεπτομέρεια. Βλέπετε το αναδειωμένο βιδάκι από κάτω, το μισοκομμένο tie wrap που κρατάει την τίζα, πολύ ωραία. Πολλά tie wrap διάφορα βλέπετε, πολλών μεγέθων και χρωμάτων. Τώρα μπορεί και όταν βάζεις μπροστά να γίνει και αυτό και να ξυλώσει το FCR όπως είναι.